Ξεκίνησα παρήγας αλλά πλέον είμαι boss. Ξέρω όλα τα στενά μες στην Αθήνα ξεναγός. Mayday, Mayday, μπορεί να μοιάσετε με μας, μάλλον όχι. Mayday, Mayday, μπορεί να μοιάσετε με μας, μάλλον όχι. Τη σήμερον ημέρα μιλάει το ρευστό. Κανονίζω τα πάντα, θέλω να πληρωθώ. Εξαφανίζω κιλά, είναι το μαγικό. Τα κάνω από μικρός, πες μου πως να χωθώ. Ομάδα μαφία like τεφλοντών. Σπόρωσε την Αλβανό, τώρα τραγουδώ. Πάμε τρένο, μένεις πίσω, κάνει auto-stop. Είμαι βίλα μες στο game, είμαι ο Megatron. Τεθωρακισμένα UFO σας εξαφανίσουν. Στη γωνία θα σου ρίξουν και μετά θα φύγουν. Πάνε και χαιρέτα μία ακόμα τους γονείς σου. Μπλίκι κάνει, άντε και γαμίσου. Το με μες στα μεσίτικα, μπαίνω μες στα κινητά. Το ζούμε αλητικά, μίλαμε όλοι βρωμικά. Ποτέ δεν ανοίχτηκα, ποτέ μου δεν μίλησα. Το βλάκα σου έσβησα. Κομμάτια είναι jackpot, με σίτικα όλοι μάγκο. Φεύγω πάλι από το κλαμπ, πάλι με ένα μπάκο. BBM το πλανό, στόχο μου κεντράρω. Το κάνω δεν κομπλαρώ, έτσι γουστάρω. Σήμερον ημέρα μιλάει το ρευστό. Κανονίζω τα πάντα, θέλω να πληρωθώ. Εξαφανίζω κιλά, είναι το μαγικό. Τα κάνω από μικρός, πες μου πως να χωθώ. Είναι 4 τα σπίτια, είναι 3 οι γειτονιές. Πατάω το κουμπί και μου φεύγει όλο το στρες. Περνάω το κάτωφλι, φεύγω με αναστολές. Με πάνε συνόδια, πάλι τύποι με στολές. Έχω δίπλα μου ομάδα, τι κοιτάτε φλωρί. Έχετε τα κάνια βλάκες μόνο για το story. Έχω καλολογιστή, δεν με νοιάζουν φορεί. Δεν μιλά στα κινητά, ακούνε δορυφορεί. Από τη γειτονιά πάντα κύριλε περνώ. Δεν ανοίγω τα κιλά, να σου βγάλω ένα μισό. Ζηλεύουν οι μαλάκες που έχω chain στο λαιμό. Αν σου κάνουνε ξυπνάδα τότε ρίχτου σε γκρεμό. Κάθε 10 κάπα που μαζεύω αμέσως τα αφήνω. Μ' αρέσει να είναι μαύρο, δεν θέλω να το ξεπλύνω. Έρχεται πρόβλημα, έχω ανθρώπους να το λύνω. Ψάχνω το γόνι για τους αγώνες να τους γίνω. Σήμερον ημέρα μιλάει το ρευστό. Κανονίζω τα πάντα, θέλω να πληρωθώ. Εξαφανίζω κιλά, είναι το μαγικό. Κοκοφρές μοιράζουμε σαν τα KFC. Του συμπίπινη πουτάνα για να ανεβεί. Κάτω απ' τη ζώνη γεμάτο το στολιπί. Κάνω νταλαβέρι με πάνω στο 6TV. Κοκοφρές μοιράζουμε σαν τα KFC. Του συμπίπινη πουτάνα για να ανεβεί. Κάτω απ' τη ζώνη γεμάτο το στολιπί. Κάνω νταλαβέρι με πάνω στο 6TV. Μπαίνω βγαίνω παίζω μπάλα με νοικιαζόμενο ντάλα. Γαμάω μια πουτάνα που είναι από τη Γουατεμάλα. Βάζουν γλώσσα στο TikTok, ακόμα πίνουνε γάλα. Κάνουν αλλαξοκολλιές, η ζωή τους σαν τραμπαλά. Σαν το Σούπερμαν γαμάω, έχω υπερδυνάμεις. Πες μου την οδό να φύγει να το παραλάβεις. Ξέρω πως είναι νωρίς, μα θα καταλάβεις. Πως καρβαλώνω πάνω στο γκέμ σαν να με αναβάλεις. Κάνω με τον νοικιαζόμενο. Πέφτουν τα μουνάκια σαν τα ντομινό. Από όταν ήμουνα μικρός ήμουν φαινόμενο. Έχετε εδώ πουτάνα αφήνει το κόμενο. Δίνουμε κιλά, γάμα με μουνιά. Σκάω μες στο κλαμπ, στη ζώνη έχω το 9. Δίνουμε κιλά, γάμα με μουνιά. Σκάω μες στο κλαμπ, στη ζώνη έχω το 9. Κοκοφρές μοιράζουμε σαν τα KFC. Του συμπίπινη πουτάνα για να ανεβεί. Κάτω απ' τη ζώνη γεμάτο το στολιπί. Κάνω νταλαβέρι με πάνω στο 6TV. Κοκοφρές μοιράζουμε σαν τα KFC. Του συμπίπινη πουτάνα για να ανεβεί. Κάτω απ' τη ζώνη γεμάτο το στολιπί. Κάνω νταλαβέρι με